Γεια σε όλους, τελειώσαμε ένα ψάρεμα στην Πύλο, ολονύχτιο, ήρθαμε Σαββάτο απόγευμα και Κυριακή πρωί. Τώρα η ώρα είναι 10:30, μαζέψαμε, έχει βάλει και αέρα, το βράδυ είχε ιδανικές συνθήκες. Πάμε να δούμε τι ψαράκια πιάσαμε, να κάνουμε απελευθέρωση. Είχαμε 2-3 απώλειες μικρούλια που κατάπιαν τα αγκίστρια και δεν τα κατάφεραν να τα σώσουμε. Πάμε να δούμε τι πιάσαμε. Ελπίζω να φαίνεται και να ακούγομαι με τον αέρα. Κέφαλης, αργή, γερμανή, 2-3 μελανουράκια μικρά. Αυτά νομίζω. Θα τα ρίξω στο κουβά για να διαλέξω ποια θα κρατήσω και ποια όχι. Λοιπόν, αυτά που θα κρατάω θα τα βάζω στο δίχτυ. Μόνος, ελπίζω να το πιες αυτό. Λοιπόν, μουσκια μου φιλόπουλο. Κρατάμε. Α, ο μεγάλος έφυγε, δεν πειράζει. Αφήνουμε. Γερμανός παπούτσι. Τον κρατάμε. Άλλος ένας κέφαλος. Ένας ακόμη. Ένας αργός. Αργός νούμερο 2. Αυτά τα δύο είναι που δεν τα καταφέρανε. Αργός νούμερο 3. Μελανουράκι φεύγει. Πάει στη μαμά του. Θα τα ρίξουμε μέσα να τα φάει κανένα σταπόδι. Σαργός μικρός φεύγει. Σαργός έφυγες. Σαργός πάμε. Σαργός οριακά κρατήσουμε, που πέθανε τον κρατάμε. Σαργός οριακός, έλα τώρα, για εδώ είσαι, φεύγεις. Σαργουδάκι μικρό, έφυγες. Το ίδιο επόμενο. Μικρός, καμπανάς είναι αυτό, έφυγες. Σαργουδάκι γυρίζει μέσα. Έφυγες. Σαργός μέσα. Κι άλλος ένας μέσα. Σαργός μέσα. Μαμά του. Κακαρέλο. Έφυγες. Ότι εσύ δεν φεύγεις, κάτσε εδώ. Α, μελανουράκι μέσα. Σαργουδάκι. Έφυγες. Πιο μικρός. Αυτός οριακός είναι. Πάει το μαμά. Βάζει να καθαρίσει.
Κάτσε ρε. Και ο τσαμπουκάς εδώ θα τον φτιάξω εγώ στο τηγάνι. Και σταρ! Μονάχος μου γυρνείς. Μη μ' αφήσει μια μέρα να ψάρεψω μοναχός μου. Πάψε ρε, πάψε ρε. Ολογκρίνες. Παιδιά με έσκυψε σήμερα. Ομολογώ. Ναι, με έσκυψε.